Έγινε το λάθος από τον Μιχαηλίδη. Γκολ! Καταπληκτικό γκολ! 3-1. Ένα όφι. Ξανά. Ο Μιχαηλίδης. Στον Άντερσον και αυτό στα δίχτυα της ομάδας του. Ξανά, κοιτάξτε τον Άντερσον. Θέλει να γυρίσει το Μιχαηλίδη και πιάνει αυτό το ωραίο σουτ. Κραμάει εντυπωσιακά τον τερματοφύλακα του. Κοιτάξτε από άλλη κάμερα. Εκτέλεσε κατευθείαν ο Άντερσον, δεν το σκέφτηκε. Ο Τρούλης πανηγυρίζει.